Φαίνεται ρε. Φαίνεται. Βγάλε τα γυαλιά ρε μαλάκα. Φαίνεται πιο... Εσύ, φτιάχτω εσύ. Εντάξει, φύγε γιατί φαίνεσαι εσύ, φύγε. Θα την τραβάμε βίντεο, τι βλέπεις. Φαίνεται. Υπάρχει αυτός ο τύπος, πες το μου εσύ, τον έχεις δει πουθενά παγκοσμίως. Σε ντοκιμαντέρ το έχεις ξαναδεί αυτό. Ούτε σε ντοκιμαντέρ δεν γυρίζονται. Τι κάνει ο... Εντάξει. Τον είδαμε, ξέρω, θες να το απολαύσεις κάτι. Κάτσε να κάνω λίγο. Μητσό, φτιάχτω λίγο τώρα που το έκανα zoom. Το έχω κάνει zoom, φτιάχτω. Φαίνεται. Αδύνατο, ναι. Αδύνατο. Θα μπει στο YouTube με ξέρεις πόσα τέτοια. Πόσα like. 4 εκατομμύρια like. Τώρα κάνει και τιμές, τώρα κάνει και Α, τιμές. κάνει, ναι. Τώρα κάνει και... Κοίτα ένα μαλάκι. Δηλαδή... Ρήμα. Ευχαριστώ πολύ που με φέρατε σήμερα εδώ. Χορεύει και είναι χορευτικά τώρα θα το κάνει. Ναι. Έλα, εντάξει.